Μας αναγκάζουν να τρέχουμε για άνενα. Μας ρωτάτε, κυρία Πλεύρη μου, εάν έχουμε οικονομικά τσέπη γεμάτη σαν τη δική σας. Μας ρωτάτε εάν μπορούμε να ξενιτευτούμε, να χάσουμε τη δουλειά μας, για να πάμε να πάρουμε τον άνθρωπό μας να γιατρευτεί, γιατί εδώ δεν υπάρχουν τα κατάλληλα. Οι γιατροί κάνουν ό,τι δυνατόν μπορούν, αλλά δυστυχώς τους διώγουν και αυτούς. Στο τέλος θα μείνει ένα ιατρείο που δίνει τις πρώτες βοήθειες. Εγώ έκανα αυτό γιατί αυτή τη στιγμή η υγεία είναι πάνω απ' όλα. Και εμένα τι μου λέει τώρα. Η μάνα μου νοσηλεύτηκε εδώ. Εντάξει. Και τη λένε, μετά από τόσες εξετάσεις, οι οποίες αναγκαστήκαμε να τις πληρώσουμε έξω. Μας ρωτάτε αν έχουμε χρήματα. Τέλος πάντων, εμείς έκαναμε τα δύνατα δυνατά και κάναμε κάποιες εξετάσεις που θα έπρεπε να γίνουν μέσα στο νοσοκομείο. Οι άνθρωποι εδώ μας όπως μπορούσαν με το καλύτερο μας εξυπηρετήσαν, με αποτέλεσμα. Η μαμά έχει καλπάζον καρκίνο μέσα σε 3 μήνες. Κύριε Πλεύρη και κύριοι όλοι οι υπόλοιποι, αν έχετε μάνα και πατέρα, ενδιαφερθείτε για αυτό το νησί. Εγώ το απαιτώ, όχι μόνο το απαιτώ και θέλω νοσοκομείο από το Α μέχρι το Μ. Όχι να είσαστε όλοι φρουφρού και αρώματα. Κοιτάξτε αυτό το νησί.